Νομίζω πως είναι καινούρια μαθήτρια. Ναι, μάλλον, γιατί δεν την έχω ξαναδεί. Λες να είναι ξένη? Είναι σαν μοντέλο. Καλή, τι όμορφη Γιατί που να τη είσαι. μένει σαν αγόρι? Γιατί είναι πολύ. Κοίτα τα μαλλιά της. Κοίτα. Πω, είναι σαν μεγάλη γυναίκα. Δεν το πιστεύω ότι είναι στην ηλικία μου. Παιδιά, παρακαλώ να καλωσορίσετε την καινούρια συμμαθήτριά σας, τη Ρίνα Τόιν. Τι συμβαίνει? Γιατί με κοιτάζει έτσι? Ρίνα, κάθισε κάτω, γλυκιά μου. Ναι, είχα ανέβει στο κύμα και ήταν πολύ σούπερ. Γεια σου, Ρίνα. Τι κάνεις? Με λένε Λουτσία. Κι εγώ είμαι η φίλη της Ιχάνων. Χάρηκα. Δεν είμαστε αδιάκριτες, αλλά... Μήπως είσαι ξένη? Ναι, τι όνομα είναι το Ρίνα? Μήπως είμαστε αγενείς?